Πονάω δεξιά. Έχω σκολικοειδίτιδα? Πάρα πολλοί με ρωτάνε, σχεδόν καθημερινά από το τηλέφωνο ή βλέποντάς με στο ιατρείο. Δεν σημαίνει ότι πάντοτε έχουμε πρόβλημα σκολικοειδίτιδας. Αλλά ναι, αν πονάς χαμηλά δεξιά στην κοιλιά σου, μπορεί να είναι και σκολικοειδίτιδα. Η σκολικοειδίτιδα συνήθως εμφανίζεται αρχικά με ένα πόνο γύρω από τον αμφαλό, ο οποίος μετακομίζει προς τα δεξιά και χαμηλά, συνοδευόμενο από ναυτία, κάποια δέκατα μερικές φορές, όχι πυρετό απαραίτητα, και ένα γενικευμένο κακό αίσθημα στο σώμα. Πάνω απ' όλα, ο πόνος. Η διάγνωση γίνεται με κλινική εξέταση, με υπέρηχο ή αξονική τομογραφία και βέβαια συνοδεύεται από γενικές αιματολογικές εξετάσεις. Η θεραπεία τη σημερινή ημέρα λαπαροσκοπικά με 3 πολύ μικρές τομές. Είτε πρόκειται για τους μεγάλους ή ακόμα και για τα παιδιά, πραγματικά 3 πολύ μικρές τομές οι οποίες γρήγορα θα εξαφανιστούν. Ο ασθενής περπατά το ίδιο βράδυ και την άλλη μέρα είναι σπίτι του υγιής πια. Το πιο σημαντικό, αν αισθάνεσαι αυτά τα προβλήματα, μην το αμελήσεις. Μια απλή φλεγμονή μπορεί να οδηγήσει σε ένα μεγαλύτερο πρόβλημα διάτρησης της σκολικοειδούς με περισσότερα προβλήματα και πολύ πιο αργότερη αντιμετώπιση. Αν λοιπόν πονάτε χαμηλά δεξιά, μην περιμένετε να περάσετε από μόνο του, ελάτε στο γιατρό να δούμε το πρόβλημα.